Στο συγκεκριμένο live stream θα κάνουμε towers με τον Scorpion. Θα παίξουμε το classic mode, το classic τέλος πάντων, που είναι συγκεκριμένες μάχες. Το test your luck, που είναι διάφορες μάχες με παγίδες σε κάθε μάχη, τυχαίες παγίδες, και το test your might που σπάς αντικείμενα και είναι λίγο ζώρικο. Θα ξεκινήσουμε στο classic με τον Scorpion και σήμερα θα τους πηδήξω όλους. Πάμε. Η αγαπημένη μου στολή είναι αυτή, Injustice, και στο medium. Γιατί στο hard θα πεθάνουμε τον πρώτο. Λοιπόν, μισό λίγο να τεστάρω κάτι στο Twitch εδώ. Για να δω αν το live μου παίζεται εδώ κανονικά. Ωραία. Οκ. Oh, fuck. Κακή αρχή. Πάμε. Σε κάνω σκόνη παλιωτόμαρο. Γεια. Εδώ δεν είναι η γριά. Εδώ είναι. Με την γριά θα έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ένα brutality. Άμα την πετάξω πάνω σε αυτόν πριν πεθάνει, θα κάνει γριά brutality. Θα έχω το νόμο να το κάνω. Scorpion είναι αγαπημένος μου. Γενικά είναι ο καλύτερος παίκτης που παίζω πιο συχνά. Μη μου πάρεις τη γριά! Το εγκάρδιό μου! Τώρα την έκατσες! Κάτω! Πάρ' τη γριά! Μην μου πάρεις τη γριά! Πάρ' τα! Όχι ρε, δεν πέτυχε. Δεν πειράζει. Κρίμα. Πρέπει να έχει πιο λίγο για να πετύχει. Να του κάνει γρία brutality. Δεν πειράζει, εντάξει. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Εντάξει. Θα κάνω κι άλλα brutality στην πορεία. Θα κάνω brutality πιο πολύ. Τα fatality τα ξέρω απ' έξω. 2 είναι τα fatality που κάνω. Έλα εδώ ρε. Θα να δεις τον επαγγελματία. Σε σπάει στο ξύλο. Έχω κάνει μια πατέντα αυτή τη στιγμή. Έχω στερεώσει το κινητό μου πάνω σε κάτι καρέκλες. Για να φαίνεται και το πρόσωπό μου και να με βλέπετε. Γιατί λεφτά για κάμερα δεν μου περισσεύουν. Και θα το κάνω επεξεργασία μετά. Χαϊά! Γεια! Καμία! Έλα εδώ μη φας καμία! Γεια! Καμία! Σε έχει πιάσει η αγαμία! Χαϊάκ! Πάμε! Αγιά! Ο τύπος είναι έξω καρδιά! Πω! Και τον ξεμιάλισα επίσης. Πω! Είναι έξω καρδιά. Σκατά. Έτσι το είπα να σας παγώσω λίγο. Μιας και κάνει κρύο, είπα να σας κρυώσω λίγο παραπάνω. Πάμε να πολεμήσουμε τώρα τον... Πώς λέγεται ο μαλάκας, δεν θυμάμαι. Πώς λέγεται αυτός.
Κόταλ καν, ναι. Έλα εδώ μωρή κότα. Ο κότα. Κότα καν. Επειδή όποτε με βλέπει... Γίνεται κοτούλα. Έλα, πέτα το 10 χρόνια. Και μια και δύο και τρεις. Μου σκάσε μία. Καμία. Έλα εδώ μη φας και εσύ καμία. Άλλο πάτησα. Πάμε. Αχ, μου το σκάσε. Άντε μωρέ μαλάκα με τις αμυνές σου. Ωραία, θα του κάνω brutality. Τώρα! Κλα! Πάτα! Yeah! Yes! Πάρ' το brutality. Μαλάκα. Έτσι να φεύγεις κότα καν. Έχω 3 σχόλια. Ποιος είναι? Κάτσε να το δω γιατί δεν εμφανίζονται εδώ. Έλα. Τι έγινε τώρα? Πού τα σχόλια ρε, δεν τα βλέπω. Πρέπει να κάνω τη ρύθμιση στο Twitch. Και δεν μου βγαίνουν τα σχόλια. Και μια, και δύο, και τρεις. Come on. Yeah. Come on. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Έλα χεία. Μια και δυο και τρία και τράβα μαλακία. What? Oh. Yeah. Wow. Oh. Yeah. Μια και δυο και τρεις. Μου σου πας στο κρανίο. Με ξεμιάλισε. Yeah. Θα μπαίνεις. Πάμε. Όχι. Δεν πέτυχε το fatality, δεν πειράζει. Θα μπαίνεις. Finish him. Τι έγινε τώρα με τα σχόλια? Κάτσε, περίμενε. Πώς τα βλέπω? Με εμφανιζόντουσαν. Πού είναι τώρα? Πάω στο κανάλι. Our fear defines us, Scorpion. I fear nothing and no one. Έλα τώρα. An empty shell indeed. Round 1. Fight. Oh. Λαδό ρε μπεκρούλιακα. Πήγαινε πιες το ποτό σου. Στην πύρα σου και τα λέμε μετά. Αλλιομεθύστακα. Θα τα βάλεις με το Scorpion. Yeah. Να δω ρε μεθύστακα. Αλλιομπεκρή. Τι κάνει ρε? Πάρτα. Αλλιομπεκρή. Γεια μου την μπανάν. Γεια. Πάρτο. Γεια.
Αχ! Μου τράταξε τα εδάφια. Πω! Διαβάζει πολλά εδάφια. Τράταξε τα εδάφια. Φοβάμαι. Γεια! Πάρ' τον! Χλά! Πάρ' τον brutality! Για άλλη μια φορά. Yes! Πώς σου φάνηκε αυτό? Καριόλι. Ρε! Δεν ξέρω πώς βλέπω τα σχόλια, έχω κολλήσει. Περίμενε. Είμαι στο κανάλι τώρα. Στο κανάλι, ναι. Τα βίντεο μου... Πού πήγαν, εξαφανίστηκαν. Ο Τζέισον! Κάτσε, Τζέισον, περίμενε. Έτσι κάνει ο Τζέισον. Ρε, δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά δεν μου βγάζει τα σχόλια. Μισό λεπτό λίγο να το βρω. Περίμενε μισό. Περιμένετε λίγο. Ένα λεπτό λίγο να δω πώς θα μπούτσουν τα σχόλια. Γενικά, ξέρω πώς τα βλέπω. Απλά δεν ξέρω τι έγινε τώρα, γιατί είμαι εδώ στο Twitch που τα βλέπω και δεν μου τα βγάζε. Τι κάνω τώρα? Ωραία. Λοιπόν, πάω εδώ. Το βίντεο είναι αυτό. Πάτα το. Δεν το πατάει. Έλα τώρα. Θα πάω από το κινητό μάλλον, γιατί δεν με βλέπω να το καταφέρνω. Άντε ρε, έπρεπε να το βγάζει εδώ κανονικά. Όχι πλήρη οθόνη. Όχι αυτό. Πίσω. Να τα, άντε επιτέλους. Τα έβγαλα. Καλησπέρα, πάμε, τσάκισέ τους. Η κοπελίτσα μου με έστειλε. Ο βλάχος ο Φαλκόνης. Όντως, ναι. Ο Μποράιτσο είναι ο Μπαλκόνης. Βλάχος Φαλκόνη. Εντάξει, παιδιά, το βρήκα. Τα κολοσχόλια. Μην παίζει όμως το βίντεο και εκεί, θα ζαλιστώ να βλέπω τον εαυτό μου 1000 φορές. Κάνω παύση εδώ και βλέπω απλά τα σχόλια. Ωραία. Το έφτιαξα, άντε. Αυτό τραβάει. Κάτσε βρε κουνέλι. Τραβάει, εντάξει. Έχω και ένα κουνέλι εδώ πέρα. Μες στα ποδαράκια μου. Σκατούλα. Πάμε. Πάμε. Θα σου δείξω, Τζέισον, ότι εγώ δεν είμαι ένα δειλό κοριτσάκι που κρύβεται. Όπως το παιχνίδι σου. Μου σπάσε και τα μάτια. Τι έγινε, με ξεμάτιασες? Έλα εδώ, ρε. Γεια! Μια και δυο και τρεις. Γεια! Γεια! Πάρ' το βρε καριόλι. Round 2. Fight. Γεια! Γεια! Χαβασκάμια! Δεν γλίτωσα. Γεια! Αχ! Η στήλη μου. Αχ!
Ωραία, θα τον αφήσω λίγο να με βαρέσει. Για να καταφέρω να κάνω ένα brutality που θέλω. Βάραμα. Όχι. Τώρα. Κάτω. Όχι, με σκότωσε. Λοιπόν. Πρέπει να καταφέρω να το κάνω το brutality. Τον άφησα πολύ. Γεια. Γεια. Πάρτα ρε. Γεια. Γεια. Κάτω. Όχι ρε. Κοίτα, δεν με αφήνει. Κάτω. Το μαλάκα. Δεν με αφήνει να το κάνω. Να καλά, εντάξει. Μαλακία. Τον άφησα πάρα πολύ. Και πέθανα. Όχι ρε γαμώτο. Αφού δεν πιάνει αυτό το brutality, 100 χρόνια κάνει να το κάνει. Να του σπάσει τη μούρη εγώ. Έχει χάρη που σε λυπήθηκα βλάκα, γι' αυτό πέθανα. Έλα εδώ. Μαλάκα. Κοίτα εδώ. Σπάς τα μούτρα τώρα. Τι έγινε, δεν μπορούμε να κουνηθούμε. Τι έκανε εδώ. Μοιάζει εδώ Jason. Όχι. Τα πήρε. Τι κάνει ρε. Κουραστήκαμε. Πάρτα. Πάρτα. Μια και δυο και τρεις. Και μια και... Μου τη μέση μου. Γεια. Γεια. Πιάστον. Πάρτα μου να πάνω. Πέθανε. Κουνέλι! Κουνέλι! Ναι, τον σκότωσα το μαλάκα. Ναι, είναι λίγο δυνατός ο Jason. Γεια. Γεια. Τι έκανα. Εσύ είδες αυτό. Πάρτα. Της έσκασα ένα. Γεια, γεια. Έχω ένα κουνέλι. Ας το δείξω το κουνέλι στην καμερούλα μετά. Άντε μωρέ άχρηστη πόρνη. Πώς. Τι έγινε. Θέλω να καταφέρω το brutality με την αλυσίδα και τη φωτιά. Αλλά τώρα δεν έχω δυνατή κίνηση. Εντάξει. Πόσο κοντά πρέπει να είμαι. Άντε ρε. Δεν πρόλαβα. Νέλη. Δεν πρόλαβα το fatality. Δεν πιάνει μωρέ. Λέει πρέπει να είσαι στη μέση και
Και δεν πιάνει στη μέση, πρέπει να είσαι πολύ κοντά στον άλλον. Ωραία. Η Κλεοπάτρα! Γεια! What? Κλεοπάτρα. Οχ. Τι θα γίνει? Η κλοποδία θα νικήσει. Κάνεις μωρί. Τι μου ρίξε? Γιατί είμαι μόβ. Round 2. Fight. Τερματαστία τώρα. Πάρτα. Θα φας καμία. Κάτω. Έλα ρε. Δεν πειράζει, θα της κάνω άλλο brutality. Τώρα. Έλα σε πιάσα. Κοίτα. Χέσου. Έξω καρδιά. Και αυτή. Scorpion wins. Fatality. Brutality. Αντί για μωρή, ατάλαντη. Ναι, τελικά την κατάφερα την κάμερα. Έκανα πατέντα με κάτι καρέκλες, με την καρέκλα. Πήρα το καρεκλάκι το μικρό και έβαλα από πάνω το νησχυτάκι. Και πάνω από το νησχυτάκι το κινητό, που το στερεώνει η θήκη από τα σύρματα ακουστικά. Κάνει ολόκληρο πύργο. Αλλά φαίνεται πολύ καλά. Το στερεώνεται. Τέλεια. Όχι αυτός ο μαλάκας. Όχι! Αυτός είναι πολύ δυνατός. Γεια! Γεια! Α, μαλακία του. Round 2. Fight. Γεια! Εδώ είμαι. Έτσι, βάραμε. Συμφέρει για να γεμίσω το πουδάλτί μου. Η μαλακία του. Τι θα γίνει ρε με αυτόν? Πάμε X-Ray! Έλα ρε! Τι θα γίνει? Μόνο αυτό ξανακάνει. Πέθανα. Κοίτα εδώ! Καλά. Μόνο μια κίνηση ξέρει. Τον άσχετο. Πάλι. Συνέχεια το ίδιο να κάνει. Ρε σπασίκλα. Πάλι. Τελείωσες? Ρε, τι γίνεται? Τι γίνεται? Όλο το ίδιο πράγμα κάνει. Άντε. Κοίτα εδώ, μαλάκας. Είναι ζόρικος. Τώρα σε στρίμωξα.
Όχι! Ρε, γιατί σήμερα μου τυχαίνουν όλοι δυνατοί. Μια χαρά τους διαλύω κάθε φορά, τώρα μου τύχαν όλοι. Ήθελα να του κάνω το brutality. Για άλλη μια φορά. Πέθανα εξαιτίας του brutality. Μαλάκα. Θα σου πω εγώ. Σήκω ρε, 3 ώρες. Βρε. Πάρτα. Αυτός αξίζει ένα καλό brutality. Λάκα. Θα σε διαλύσω. Γεια. Έλα. Άντε μωρή μαλακία. Επιτέλους. Θέλει και συγκεκριμένη θέση. Μαλάκα! Μου σπάσει τα παπάρια. Πάρτο. Scorpion wins. Fatality. Λύθιε. Άντε παπάρα. Και τώρα το φινάλε. Ο Σίνοκ. Τελευταίος εχθρός. Άμα αφήσει και αυτός. Φαντάσου δηλαδή να ήταν στο hard. Αν δεν με αφήνουν να κουνηθώ στο normal. Και ξανακάνεις άμυνα. Σου πας τα μούτρα. Round 2. Fight. Γεια. Ω. Άργησες. Ωραίο. Τώρα είναι το δύσκολο. Η μεγάλη του μορφή. Oh, fuck. Oh. Ah. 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 Έλα ρε. Yes! Τον νίκησα με τη μία. Πάρτα. Χάσαμε από 2 άκερους και νίκησα τον τελευταίο με τη μία. Πάρτα. Είναι και αυτός στον αέρα, όπως εγώ. Έτσι σας κάνω όλους στάχτη. Remorse for his role in resurrecting Shinnok weighed heavily upon Scorpion's soul. Αυτό ήταν. His desire for vengeance had brought Earthrealm to the brink of destruction. Τέλος, τους νίκησα. Scorpion offered to perform harakiri to atone for his offense. But Raiden suggested a more productive alternative. Instead of death, Raiden sentenced Scorpion to life. He imbued Scorpion with a small portion of the Jinsei's power,
linking him to Earthrealm's essence. Scorpion and his Shirai Ryu clan would protect the Jinsei and Earthrealm forever. Για να δούμε πώς τα πήγα. Από μαλακία πέθανα 2 φορές. Ελπίζω να τα έκανα όλα. Έλα. Ναι. Τέλεια. Την προηγούμενη φορά τα είχα πάει λίγο καλύτερα, αλλά μια χαρά είναι. 1 εκατομμύριο. 4 fatality και 3 brutality κάναμε. Εντάξει. Μια χαρά. Καλά είναι. Αφού μου τύχαν όλοι δύσκολοι. Μαλάκες. Ωραία. Πάμε στο Test Your Luck. Πάλι με τον Scorpion. Και μετά θα κάνουμε Test Your Might. Πάμε. Στο Test Your Luck σε κάθε μάχη υπάρχουν διάφορες παγίδες. Και είναι τυχαίες κάθε φορά. Μπορεί να είναι υπέρ σου ή εναντίον σου. Για να δούμε. Health. Όχι. Αυτό πέφτει η δύναμή μου σιγά σιγά. Και πρέπει να τον νικήσω πριν πεθάνω. Green Arrow. Σαν το Green Arrow είναι αυτός. Ωραία. Δεν θα προλάβω. Έλα. Πρόλαβα. Yeah. Καμία! Θα βάς καμία! Σε έχει πιάσει αγαμία! Αχ! Γεια! Όχι! Γρήγορα! Πέθανα! Πρέπει να τον διαλύσω! Τώρα! Έχει X-ray! Να προσέχω, αυτό χάλασε, βλάκας! Γρήγορα! Yes! Yeah! Brutality! Scorpion wins. Ναι. Δύσκολη παγίδα αυτή. Να πεθαίνει σιγά σιγά. Poison rockets, powerful jam attacks. Ωραία. Όχ. Σε μένα θα πέσουν ροκέτες. Γεια. Ο Tribo. Γεια. Όχ. Γεια μου τι πάει. Έγινε καπνός. Ό,τι κάνει. Θα καταφέρω να κάνω με τη γριά το brutality εδώ. Δύσκολο είναι. Καλό είναι να πάμε από την άλλη πλευρά σιγά σιγά. Την γριά. Πάω πίσω. Εδώ. Πού είναι η γριά. Νάτι. Ωραία. Τι έγινε ρε.
Ναι! Το έκανα! Yes! Κάναμε το brutality με τη γριά. Τέλειο. Φω. Τα κατάφερα. Τώρα μένει να κάνω το brutality με την αλυσίδα και τη φωτιά. Αλλά είναι πολύ δύσκολο, πρέπει να το υπολογίσεις καλά και να... Ζαλίζομαι. Πώς θα παίξω έτσι? Ωραία. Καλά. Πάμε και αργά. Το μπούτσος μου. Το πουλί μου. Θα σε νικήσω. Αυτή κινείται σαν διάολος. Η σειρά σου να είσαι αργή. Τι, κόλλησα. Γεια, όχι. Είμαι αργός. Όλα γίνονται πολύ γρήγορα. Τι έγινε? Την νίκησα. Με κάποιο τρόπο. Πώς μιλάνε έτσι? Θα σκευάζαμε μέσα μας μύγες. Γεια. Μάλ. Έλλειψη βαρύτητας. Πού είμαστε ρε, στο διάστημα? Όχι. Τώρα εγώ δεν έχω βαρύτητα. Το παιχνίδι γίνεται μία αργό, μία γρήγορο. Πάμε, τώρα είναι γρήγορο. Πολύ. Ζαλίστηκα. Λίγο ζώρικο. Ο Ermac. Τι είναι όλα αυτά? Magnetic floor. Throwing. Disabled. Gift. Τι έλεγε? Δεν είδα. Πέφτουν κεφάλια πάνω σε αυτόν. Και σε μένα μπορούν να πέσουν. Αυτό τι είναι το κόκκινο? Εδάφια επίθεση. Άσε με! Ωραία. Τώρα. Τι γίνεται? Το κόκκινο σου δίνει δύναμη. Γεια στον. Όχι. Ναι, το πήρα εγώ. Όποιος παίρνει το κόκκινο, παίρνει δύναμη. Πατά. Του σπάσα το λάριγκα. Μότο. Όχι. Πήρε δύναμη. Τις μαλακίες του. Πίσω έχει διαμάντι. Το πήρα.
Δεν θα τελειώσει ποτέ η μάχη. Όλη την ώρα γιατρευόμαστε. Ήρθε μες στην κεφάλα του. Ναι. Get back to the chopper! Yeah! Bata! Yes! Scorpion wins. Get back to the chopper! Καταφέραμε. Brutality σε αυτή τη δύσκολη δοκιμασία. Πω. Για να το γράφει αυτό. Ναι, μια χαρά. Γράφει. Ωραία. Τι έχουμε τώρα? Ice Rockets, Rain Assist, Overpowered. Ωραία, θα δούμε τι είναι όλα αυτά. Πάμε. Τι, είμαστε πιο δυνατοί? Τι έγινε? Ρουκέτα, έρχεται πάνω μου. Τέλειο. Μπαίνουμε μέσα στις φούσκες. Έγινε μπαλόνι. Πάρτα. Μια, κολόπεδο. Πόσες παγίδες έχει, ρε? Πες μου λίγο αν ακούγομαι καλά. Όπως στο δείγμα που είχαμε κάνει τελευταία φορά. Αν ακούγομαι καλά για να ξέρω. Πες μου αν ακούγεται ισορροπημένο. Δηλαδή η φωνή μου είναι λίγο πιο πάνω από το παιχνίδι. Αν ακούγεται καλά. Οι ρυθμίσεις δεν τις έχω αλλάξει. Το μικρόφωνο το έχω στο ύψος που πρέπει. Νομίζω πρέπει να ακούγομαι καλά τώρα. Πάμε. Τι είναι αυτό, λέιζερ? Fuck. Πάλι ο Μπεκρής. Θα πως καμία. Πάρτα. Πέθανα από το λέιζερ. Λέει. Μια χαρά ακούγεται. Ωραία, τέλεια. Ακούγομαι δηλαδή καθαρά, δυνατά. Όπως την τελευταία φορά που το κάναμε τεστ. Και ελπίζω να μην ακούγεται η αναπνοή μου για ο αέρας. Πάμε. Κάτω. Όχι ρε. Λίγο λιγότερη δύναμη πρέπει να έχει. Κλα, κλα, κλα. Πάρτα. Ήθελα να του κάνω το έκανα, αλλά πρέπει να έχει λιγότερη δύναμη για να πετύχει το brutality. Τι λέει? Ναι, ωραία. Όχι, δεν ακούγεται τίποτα από ανάσα. Ωραία, τέλεια. Χαίρομαι. Έτσι τότε πρέπει να το έχουμε, τη ρύθμιση. Κουνέλι! Θα σας δείξω και το κουνέλι μου. Όταν τελειώσουμε από εδώ.
Γεια! Αυτό το mob τι κάνει, είναι μικρό η δύναμη. Τι έγινε, ο Θόρ, σεισμός. 5 Ρίχτερ σεισμός. Κινούμαστε πολύ γρήγορα. Παρόλο να πεθάνω. Κεραυνός του Ρέιντεν με σεισμό 5 Ρίχτερ. Αυτός είναι δύσκολος συνδυασμός. Φύγε! Κάτσε εκεί, μπράβο. Θα πεθάνει μόνη της. Πέθανε μόνη της. Δεν έκανα τίποτα. Τέλειο. Πάει ο Φαλκόνης. Ω, ναι! Τα πήγαμε καλά. Κάνε ένα θάνατο. Κάναμε 4 brutality. Και έχουμε 500.774.000. Πολύ καλά. Και πήραμε και τα 3 coins. Το goal. Πήραμε 3 goal. Ο goal. Πολύ καλά τα πήγαμε. Στο test your luck. Και τώρα πάμε στο πιο δύσκολο. Test your might. Λέω να πάρω... Δεν έχει σημασία τώρα ποιον παίκτη θα πάρω. Πάρω το Scorpion. Πάρω το Scorpion ξανά για να ολοκληρώσουμε και τις 3 δοκιμασίες με το Scorpion. Τώρα πάμε να σπάσουμε τα πάντα. Εδώ θα κάνω μια πατέντα και θα χρησιμοποιώ το σαγόνι μου για να σπάω τα αντικείμενα. Και θα πατάω τα κουμπιά έτσι. Γιατί μόνο έτσι γίνεται. Πατάω τα κουμπιά έτσι. Και την κίνηση για να τα σπάσει το κάνω έτσι. Με το σαγόνι. Και μόνο έτσι γίνεται. Γιατί άλλος τρόπος δεν νομίζω να υπάρχει για να σπάσουν αυτά. Πάμε. Yeah. Μετά θα παίξουμε άλλο ένα classic με τον Takida και θα το κλείσω. Πάμε. Test your might. Test your might. Πάμε τέταρτος. Κουνέλι. Test your might. Χαϊά! Πώς το κάνει? Έτσι. Test your might. Oh fuck! Είμαι απροετοιμάστος. Πάμε. Ωραία. Από το 8 και μετά δυσκολεύει νομίζω. Πάμε. Test your might. Γι' αυτό εύκολο είναι. Από το επόμενο δυσκολεύει. Το 8, ναι. Από αυτό είναι το... Αρχίζει και μικραίνει τώρα. Να δούμε το τιτάνιο αν θα το σπάσω. Που είναι το τελευταίο και το πιο δύσκολο. Ωραία. Τώρα είναι το τιτάνιο. Platinum, αυτό είναι. Όχι, το επόμενο είναι. Πάμε. Θα πέσουν σαγόνια. Τώρα είναι το τελευταίο. Και ο Θεός βοηθός. Πάμε στο τιτάνιο. Αυτό 1 στα εκατομμύριο το καταφέρνω κατευθείαν. Θα κάνω ό,τι μπορώ.
Πάμε! Όχι! Βιάστηκα. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Έλα. Συγκεντρώσου. Αχ, το σαγόνι μου. Ωχ, το πέθανα. Πώς θα το κάνω αυτό το πράγμα. Καλά μαλακία έκανα. Χυμός. Ροδάκινο ή δύσινο, τι προτιμάτε. Πω. Δεν θέλω να φάω και μετά. Μάλλον δεν θα φάω. Πάμε. Σπάστο το γαμίδι. Ναι! Έστω με την τέταρτη. Ωραία. Με κρεμάσαν, με κάψανε, όλα μου τα κάνανε. Το καταφέραμε το τιτάνιο. Με δυσκολία. Μια φορά το είχα κάνει με τη μία, αλλά συνήθως το κάνω με τη δεύτερη. Τώρα το κάνα με την τέταρτη. Θέλει πολύ ζέσταμα αυτό το πράγμα. Ωραία. Θα κάνω ένα διαλυματάκι να σας δείξω λίγο το κουνέλι μου. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να δείτε το κουνέλι? Μπορεί να μου κάνει λίγο το δύσκολο γιατί είναι λίγο ζώρικος και δεν πιάνεται εύκολα. Αλλά θα προσπαθήσω να το πιάσω. Μισό λεπτό. Κουνέλι! Έλα σε εδώ στην καμερούλα να δεις τι ομορφούλη που είσαι. Ναι, τώρα, ναι, σε λίγο. Κλείσε. Τσουτσούνι! Κοιτάξτε! Ένα κουνέλι! Φοβήθηκε. Δεν ξέρω αν καταφέρατε και το είδατε. Έκανε σαν τρελό. Κάτσε, κάμερα λίγο. Εδώ. Δεν μ' άφησε. Καστεράκι. Τα κουνέλι μου τα λένε Κάστορ. Αλλά δεν κάθεται εύκολα. Κάστορ. Αφήστε το, δεν θέλει. Φοβάται. Ωραία. Θα κάνουμε άλλη μια τελευταία δοκιμασία στο Classic και αυτή τη φορά με τον Τακίντα που δεν ξέρω και αυτόν πολύ καλά. Με τη στολή Warrior. Πάμε. Ο Τακίντα είναι πολύ καλός. Έχει κάτι ωραίες κινήσεις που τις έχω συνηθίσει και παίζω καλά και με αυτό. Τακίντα με Τακίντα. Ωραία αρχή. Καλό. Ναι. Πάει γριά. Αυτό ναι. Ωραίο! Oh, yes!
Brutality με τα σίδερα. Τέλειο. Το Brutality είναι απίστευτο. Τους κόβει τα γόνατα. Θα το κάνω συχνά αυτό, για να πάρουμε πολλά Brutality. Πάμε. Το κολόπεδά σου. Το κολόπεδά σου. Το κολόπεδά σου. Το κολόπεδά σου. Αυτό ήταν. Εύκολος. Αν δεν τύχει πάλι κολογκόρο, καλά θα είναι. Πάρτα. Κόψω και αυτού τα γόνατα. Αχ. Αχ. Έλα ρε. Κοίτα, δεν με αφήνει να το κάνω. Άσε με! Κοίτα το μαλάκα, όλο άμυνα κάνει. Πάντα γόνατα. Θα τους κάνω όλους brutality. Θα τους σκοτώσω όλους έτσι. Τάνια. Πουτάνια. Τάνια, είσαι μια πουτάνια. Μια εδώ. Ωραία, μια χαρά πάει αυτό, τραβάει. Son of Kenshi, yeah. Yeah. Ja. Oh. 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 Ja. Κάτω. Κλακ. Round 2. Fight. Α. Ω. Τώρα εγώ σε στριμώξα. Καλό. Α. Α. Yeah! Try that again. Και άλλο brutality. Και νομίζω έχει και άλλα brutality, αλλά δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω αν τα έχω ξεκλειδώσει. Όπα, τα έχω ξεκλειδώσει όλα. Son of Kenshi. And trained by Scorpion. Round 1. Trained by Scorpion. Εκπαιδευμένος από Scorpion. Ωραία. Έλα από εδώ, Sub-Zero. Καλό. Γεια, καλό. Μαλάκα.
Πώς το έκανα αυτό? Έχω κι άλλο κόλπο. Αυτό. Έλα ρε, το που άφησε την άμυνα. Σου κόψω και σένα τα γόνατα. Έλα. Ναι. Και άλλο brutality. Τι λέει? Έλα εδώ και έλα εδώ. Έλα εδώ και έλα εδώ. Ο Alien. Πιάστηκε λίγο το κεφάλι μου. Με το ακουστικό εδώ πέρα. Πάμε. Ταρκίδα. Καλό. Πάγε τα μυαλά. Γεια. Yes. Έλα πιο κοντά. Μισό. Να δω κάτι. Γίνεται και αυτό, λέει. Brutality. 4 times during final hit. 4 times. Οκ. Λέει ότι μπορώ να κάνω brutality και έτσι. Δεν τα έχω ξεκλειδώσει τα άλλα. Τέλος πάντων. Θα δοκιμάσω αυτό, μπας και πετύχει. Το armless. Νομίζω το έχω ξανακάνει αυτό. Έχει τετράγωνο. Εντάξει, θα το δοκιμάσουμε. Τετράγωνο δέλτα. Θα δοκιμάσουμε. Τώρα. Κάτω! Αυτό! Τι του έκανα! Του σπάσα το χέρι! Δεν το έχω ξανακάνει αυτό. Άρα πιάνει και αυτό. Wow. Πω! Αυτό δεν το έχω ξανακάνει. Τέλειο. Του σπάσα το χέρι. Η Σάβρα! Για να μην πω ποιος είναι ο ρεπτάλ στην πραγματικότητα. Και θα με σκοτώσουν από εδώ. Μία είναι η Σάβρα. Ξέρουμε όλοι ποια είναι. Στην πραγματική ζωή. Δεν είναι μία, πολλές είναι, τέλος πάντων. Το κάνει πάλι, Αχ. Πάμε λίγο.
Πάμε πάλι. Όχι. Ναι. Α, δεν πέτυχε τώρα. Ω, είναι μια ταινία. Τι είπε αυτός? Θέλω μια ταινία. Κάτι είπε. Θέλω μια ταινία. Ωραία. Πάει και αυτός. Πώς είναι ακόμα? Άλλοι 2 νομίζω είναι. Θα πάει καλά ο Takeda. Γεια! Έλα από εδώ. Καλό. Γεια! Τι έκανε? Νόμιζα ότι τη σκότωσα. Round 2. Αχ. Πάρτα! Έφτισε μα! Αρκετά. Είναι δυνατή αυτή. Oh fuck. Fuck. Είναι δυνατή. Τώρα θα σε ξεσκίσω μωρή. Σκόψω και τα πόδια. Τώρα. Πάρτα μωρή. Να βγουν οι μέλισσες και τα ζωήφια από τα πόδια σου. Καριόλα. Τι λέει? Δεν βλέπω. Ο Σκόρπιον. Η Ντεμπόρα. Ναι, όντως. Αυτό με το χέρι δεν το έχω ξανακάνει. Πολύ καλό. Ω, με την αγαπημένη μου στολή είναι ο Σκόρπιον. Τώρα θα παίξει ο αγαπημένος μου παίκτης. Με το δεύτερο αγαπημένο μου παίκτη. Λυπάμαι φίλε μου, αλλά εγώ είμαι ο καλύτερος Σκόρπιον. Όχι αυτή τη φορά. Σε μένα δεν πιάνει το κόλπο. Καλή μάχη. Round 2. Fight. Ωραία. Τι έγινε? Κοίτα ρε.
Ουρά! Γλά! Γλά! Ουά! Πάει κι αυτός. Νομίζω τώρα είναι ο... όχι! Fucking Goro. Δεν ξέρω να τον νικήσουμε αυτόν με τη μία. Αυτός είναι πολύ δυνατός. Round 1. Fight. Πάρτα! Αρχίσαμε πάλι. Σπαστική αυτή η μαλακία του. Έτσι νίκησε το Σκόρπιον. Πάρτα! Καλή μάχη ρε. Αν το καταφέρω και τώρα, θα του κόψω και αυτούν τα πόδια. Άλλη μαλακία. Άσε με γαμό! Να! Ω αμό! Δεν μ' αφήνει. Σειρά μου. Yes! Knucklehead. Takeda wins. Yes. Νικήσαμε τον Γκόρο, το γομάρι. Και το Τσίνοκ. Πάμε τώρα. Ο Τσιτσίνοκ. Να τον νικήσουμε και αυτόν. Καλό. Oh. Εύκολος. Round 2. Fight. Πέτα το! Πέτα το κολόβαζο! Και δεν το πετάει. Τι έκανα! Πάμε να του κόψουμε για αυτό τα πόδια! Τι έκανα ρε με το Τακίντα! Αν νικήσω κατευθείαν και τον άλλον, δεν θα έχω καμιά ήττα. Αυτό είναι αργό, καλύτερα να μην το κάνω. Yes! Αυτό ήτανε. Το νίξα και με τον Τακίντα με τη μία. Απίστευτο. Τους νικήσαμε όλους χωρίς να χάσουμε καθόλου με τον Τακίντα. Αυτό ήτανε πολύ επικό. Θα περάσει και το σκορ του Σκόρπιον. Που παίζω πιο καλά με το Σκόρπιον. With Shinnok defeated,
Ωραία, τι κάναμε. Δεν έχασα καθόλου με τον Τακίτα. Τρελό. Κάναμε και καινούριο brutality. And disguise himself and Kenshi as they infiltrated their ranks. Deep within the mountain stronghold, Takeda discovered an actual dragon, a prisoner of the clan. The creature used its magic to divine the murderer's name, then transport Takeda and Kenshi to a faraway cave. There they discovered a man encased in a stalagmite. The dragon had said this man would also have reason to confront Su Qin's killer. Takeda began to free him. Παίζω μία ώρα, πόση ώρα παίζω. Δεν το βλέπω τώρα εδώ. Αυτά για σήμερα. Αυτό ήταν το live stream. Ευχαριστώ για όσους το δουν όλο αυτό. Πρέπει να είναι πάνω από μια ώρα. Και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο παιχνίδι, που θα δούμε ποιο θα είναι. Είναι έκπληξη. Bye bye λοιπόν.